Γεια σας παιδιά, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Καλώς ήρθατε. Σήμερα η Κωνσταντίνα θα μας φτιάξει παγωτό. Είμαστε έτοιμοι? Θα το φτιάξει από πλαστελίνη και έχει όλα τα χρώματα και όλα τα βοηθητικά εργαλεία που χρειάζονται. Μείνετε μέχρι το τέλος να μάθετε να κάνετε κι εσείς παγωτά. Θέλει να προσθέσει και γκλίτερ. Δεν θα τις χαλάσουμε και το χατήρι? Τι λέτε παιδιά, δεν συμφωνείτε κι εσείς?
πολύ όμορφο. Σε ευχαριστούμε, Κωνσταντίνα. Γεια σας και εσάς, παιδιά.